Το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο συγκαταλέγεται ανάμεσα στα μεγαλύτερα μουσεία του κόσμου. Ελάτε μαζί μου. Στους εκθεσιακούς του χώρους υπάρχουν σημαντικά αρχαιολογικά ευρήματα, μεταξύ των οποίων μοναδικά κοσμήματα, που καλύπτουν ένα τεράστιο χρονολογικό εύρος, από την 7η π.Χ. χιλιετία μέχρι και τον 5ο μετά Χριστόν αιώνα. Η παρουσία σημαντικών αρχαιοτήτων από την Κύπρο, τη Μικρά Ασία, τη Συρία, την Παλαιστίνη, την Αίγυπτο, τη Σικελία, την Κάτω Ιταλία και την Ετρουρία ξεδιπλώνει το αρχαιολογικό παρελθόν και ακολουθεί τα ίχνη του ελληνικού πολιτισμού ως τα πέρατα της εξάπλωσής του, καθιστώντας τις συλλογές του από τις αξιολογότερες στον κόσμο. Συναρπαστικά ταξίδια στο χρόνο, πρωτόγνωρες συγκινήσεις και μοναδικές βιωματικές εμπειρίες περιμένουν τους επισκέπτες του μουσείου και τους μειούν στη μαγεία των μοναδικών συλλογών του. Εδώ, στις λαμπρές αίθουσες ενός ιστορικού μνημειακού αθηναϊκού κτηρίου, συντάσσονται τα ανεπανάληπτα αριστουργήματα της αρχαιότητας και αποκαλύπτεται το απαστράπτον πανόραμα της αρχαίας ελληνικής κοσμηματικής. Αντικείμενο προσωπικό, με ηλική ή συναισθηματική αξία, το κόσμημα ήταν και είναι προορισμένο να φοριέται, με σκοπό να προστατεύει, να διακοσμεί ή ακόμη και να διαχωρίζει την κοινωνική θέση κάποιων ατόμων. Η ανάγκη του ανθρώπου για καλοπισμό, από απλή φιλαρέσκεια, δυσιδαιμονία ή για την προβολή της κοινωνικής του θέσης, τον συνόδευσε από την αρχή του πολιτισμού του. Η παρουσία του κοσμήματος μαρτυρείται ήδη από την νεολιθική εποχή. Τότε που η αδυναμία του ανθρώπου να εξηγήσει τα φυσικά φαινόμενα που όριζαν την καθημερινότητά του τον γέμιζε προλήψεις, τα κοσμήματα είχαν στην πλειοψηφία τους προφυλακτικό χαρακτήρα. Κατασκευασμένα από ανεπεξέργαστα ή ελάχιστα επεξεργασμένα φυσικά υλικά, όπως λουλούδια, καρπί, κοχύλια, οστρακοειδή, βότσαλα, οστά, κέρατα και δόντια ζώων, στην πλειοψηφία τους δεν σώζονται σήμερα. Στην ιστορία του κοσμήματος, ο χρυσός, που θεωρείται ότι ανακαλύφθηκε στην Αίγυπτο πριν από 6.000 χρόνια, καταλαμβάνει εξέχουσα θέση ως σύμβολο της λάμψης και της πολυτέλειας. Η φωτεινότητά του που παραπέμπει στη λάμψη του ήλιου και η αντοχή του στη φθορά του χρόνου τον έχρισαν από πολύ νωρίς σύμβολο της αιωνιότητας. Στα μέσα της 3ης χιλιετίας π.Χ., ο θησαυρός χρυσών κοσμημάτων από την Πολιόχνη της Λίμνου μαρτυρά μια πολύ εξελιγμένη για την εποχή μεταλλοτεχνία. Η περίοδος όμως από την οποία έχουμε πληθώρα πληροφοριών για την κόσμηση και τον καλοπισμό γυναικών και ανδρών είναι η ύστερη εποχή του χαλκού, όταν στο Αιγαίο επικρατούσαν οι Μικηναίοι. Υψηλή τεχνογνωσία, εφάνταστα σχέδια και διακοσμητικά θέματα εμπνευσμένα κυρίως από τη φύση χαρακτηρίζουν την κοσμηματική τέχνη. Πλήθος κοσμημάτων, προορισμένα για ταφική χρήση, βρέθηκαν στους βασιλικούς τάφους των Μικηνών, αλλά και σε άλλους της Αργολίδας και της Μεσσηνίας. Εκτός από το χρυσό, οι κοσμηματοποιοί της εποχής είχαν στη διάθεσή τους πλήθος άλλων υλών, όπως ελεφαντόδοντο και χρυμπάρι, γυαλί, φαγεντιανή και ημιπολίτιμους λίθους. Λίγα είναι τα κοσμήματα που προέρχονται από τον ελλαδικό χώρο κατά τον 11ο με 10ο αιώνα π.Χ., ενώ καθώς οι επαφές με την Ανατολή αναζωπυρώνονται στον 9ο αιώνα π.Χ., τα κοσμήματα πληθαίνουν και η κοσμηματοτεχνία εμφανίζει άνθηση. Κατά τον 7ο π.Χ. αιώνα εμφανίζονται νέα διακοσμητικά θέματα, όπως οι πότιμοι αθυρών, οι σφίγγες, οι ρόδακες, οι γρίπες, οι πάνθυρες. Τα κοσμήματα των κλασικών χρόνων. Παρατηρήστε την εξαιρετική λεπτομέρεια στο σχέδιο, την τεχνική κατασκευής τους, τον πλούτο των διακοσμητικών θεμάτων με προτίμηση στις μυθολογικές σκηνές. Κατά την ελληνιστική περίοδο, η ποσότητα του χρυσού που έφτασε στον ελλαδικό χώρο από τις κατακτήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου
οδήγησε στην κατασκευή περίτεχνων κοσμημάτων, με κυρίαρχα διακοσμητικά θέματα τον έρωτα, τη νίκη, τον Ηράκλειο κόμβο, το κέρας της Αμάλθειας και το στέμμα της Σύσσιδος. Κατά τη ρωμαϊκή περίοδο δεν σημειώνονται ιδιαίτερες αλλαγές στην κοσμηματοτεχνία. Πολλά ευρήματα χρονολογούμενα την περίοδο αυτή και τους υστερότερους χρόνους έως το Βυζάντιο συγκαταλέγονται στην Αιγυπτιακή συλλογή και στη συλλογή Σταθάτου. Μικρές αρχαιολογικές συλλογές αρχικά, το Θησίο στη συνέχεια και τέλος η απόφαση για τη δημιουργία ενός μεγάλου κεντρικού μουσείου με πανελλήνιο χαρακτήρα οδήγησαν στην ίδρυση του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου, εκείνου που έμελε να στεγάσει τις σημαντικότερες αρχαιότητες του ελληνικού πολιτισμού. 150 χρόνια μετά τη θεμελίωσή του, το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο εξακολουθεί να είναι σημαντικός πόλος έλξης για επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Συμπληρώνοντας τις μόνιμες συλλογές του, η νέα περιοδική έκθεση «Ένα όνειρο ανάμεσα σε υπέροχα ερείπια», περίπατο στην Αθήνα των περιηγητών, αποτελεί μια ολοκληρωμένη αναδρομή στο πολιτισμικό περιβάλλον του 18ου με 19ο αιώνα. Μέσα από το νοητό περίπατο, τις γοητευτικές εικόνες και τα μοναδικά στιγμιότυπα από τη μνημειακή Αθήνα της εποχής του περιηγητισμού, η έκθεση ανιχνεύει τις προσπάθειες της νεοσύστατης ελληνικής πολιτείας για την αποκάλυψη των αρχαίων και τα πρώτα θεσμικά μέτρα για την προστασία και τη φύλαξή τους. Τιμώντας τη συμπλήρωση των 150 χρόνων από τη θεμελίωση του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου, η πλατφόρμα A Jewel Made in Greece, στην τρίτη της διοργάνωση, συναντάται με την ιστορία και τη δυναμική των ανεκτήμητων κοσμημάτων που περιέχονται στη συλλογή του και τα οποία αποτελούν ασταμάτητη πηγή έμπνευσης και δημιουργίας για τα μέλη της. Το Φεβρουάριο του 2016, το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο είναι ο επίσημος προσκεκλημένος φορέας της διοργάνωσης.